Λέγομαι Μαρία, είμαι 19 χρονών. Αποφάσισα να κάνω ρινοπλαστική από μικρή ηλικία, το ήθελα πάρα πολύ. Φάνηκε μια καμπουρίτσα, οπότε ήθελα ένα πιο αρμονικό πρόσωπο. Δεν το ήξερα ότι είχα πρόβλημα αναπνοής, αλλά στο πρώτο ραντεβού μου βρήκανε λειτουργικό πρόβλημα, οπότε έπρεπε να διορθωθεί και αυτό με το χειρουργείο. Αλλά κυρίως πήγα για αισθητικούς λόγους. Μετά το πρώτο ραντεβού κατάλαβα ότι ο γιατρός είναι αξιόπιστος. Ήθελα ένα αποτέλεσμα, ήθελα αυτός ένα άλλο. Τελικά είμαι πάρα πολύ χαρούμενη με αυτό του γιατρού. Ήθελα λίγο μύτη της Μπέλα Χαντίντ, αλλά ο γιατρός μου είπε ότι δεν γίνεται για μένα, δεν θα μου ταιριάζει. Οπότε τον άκουσα, κάτι δεν ξέρει. Ο γιατρός μου είπε ότι έχω στένωση και ότι είναι λίγο δύσκολη η περίπτωση, αλλά πιστεύω ότι βρήκε αυτό που πραγματικά ταιριάζει στο πρόσωπό μου. Έκανα λειτουργική ρινοπλαστική με υπερήχους. Η προσομοίωση με βοήθησε στο να δω πώς θα δείχνω μετά το χειρουργείο και απλά ήθελα πάρα πολύ να δείχνω έτσι όπως την προσομοίωση. Η προσομοίωση που είχα κάνει πριν το χειρουργείο έμοιαζε πάρα πολύ με το αποτέλεσμα το τελικό. Την ημέρα του χειρουργείου δεν υπήρξε κάποια διαδικασία που έπρεπε να ακολουθήσω, απλά πήγα στο νοσοκομείο. Την άρκωση δεν τη φοβήθηκα πάρα πολύ, δεν νομίζω να υπάρχει λόγος, είμαι νέα, ευτυχώς. Όταν ξύπνησα από την άρκωση αισθανόμουν λίγο ζαλάδα, αλλά μετά από μία ώρα μπορούσα να μετακινηθώ μια χαρά κανονικά και τα χέρια πάνω από το κεφάλι, δεν είχα κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα. Δεν αντιμετώπισα κάποιο πρόβλημα μετά τη ρινοπλαστική, ίσα ίσα είμαι πιο χαρούμενη. Μετά τη ρινοπλαστική δεν αισθάνθηκα κάποιο πόνο. Μετά το χειρουργείο δεν είχα καθόλου μελάνιασμα, είχα δει κάτι φωτογραφίες και είχα τρομάξει, αλλά δεν είχα καθόλου χρώμα κάτω από τα μάτια μου, τίποτα. Μόνο λίγο πρίξιμο στα χείλη και στα μάγουλα και στη μύτη προφανώς, αλλά δεν το ήξερα. Με τον άρθηκα πάνω. Και μετά από 1-2 εβδομάδες υποχώρησε πάρα πολύ. Μετά το χειρουργείο δεν τοποθετήσαμε τα μπόνους στη μύτη. Η διαδικασία αφαίρεσης του νάρθηκα δεν ήταν καθόλου επώδυνη. Ο γιατρός ήταν πάρα πολύ εξυπηρετικός, δεν με πόνισε καθόλου. Μετά το χειρουργείο, αφού πήρα το OK για αθλητική άσκηση, το αισθάνθηκα αμέσως τη διαφορά στην αναπνοή μου σίγουρα, στο τρέξιμο. Αναπνέω πολύ πιο καλύτερα, δεν ήξερα καν ότι υπάρχει αυτό. Το αποτέλεσμα στη μύτη πιστεύω είναι πάρα πολύ αρμονικό με το πρόσωπό μου, καλέσθητο, κλασικό, είναι αυτό που ήθελα πραγματικά. Δεν έχω παράπονο. Η ρινοπλαστική σίγουρα άλλαξε την ποιότητα ζωής μου, έχω πιο αυτοπεποίθηση. Πιστεύω ότι αξίζει πάρα πολύ η ρινοπλαστική σε κάποιον που θέλει, που κρίνει ο γιατρός ότι χρειάζεται. Ο κύριος Μοιρέας μου φάνηκε πάρα πολύ αξιόπιστος, εξυπηρετικός σε όλη τη διάρκεια της διαδικασίας, ήταν δίπλα μου, ό,τι ερώτηση είχα και μετά από το χειρουργείο. Είμαι σχεδόν 3 μήνες μετά το χειρουργείο. Παρατήρησα μια τεράστια διαφορά που δεν την ήξερα, η αλήθεια είναι. Δεν το είχα παρατηρήσει πόσο φουσκωμένο ήταν το πρόσωπό μου, αλλά κάθε μέρα ξεφούσκωνε και γινόταν όλο και πιο αρμονικό. Συναντήθηκα με μία φίλη μου τις προάλλες και δεν μπορούσε να καταλάβει ότι έχω κάνει κάτι, της το είπα και δεν το πίστεψε. Μετά τη
ριζοσπαστική πιστεύω περιμένεις να δεις το αποτέλεσμα μετά από 1 χρόνο. Είμαι στους 2,5 και μου αρέσει ήδη, αλλά περιμένουμε, είπε ο γιατρός, να ξεφουσκώσει το tip. Το αποτέλεσμα στη μύτη πιστεύω είναι πάρα πολύ αρμονικό με το πρόσωπό μου, καλέσθητο, κλασικό, είναι αυτό που ήθελα πραγματικά.